Καταρχήν, να σας ευχαριστήσω όλους, να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Υπουργό, ο οποίος μας θυμάσαι σήμερα την παρουσία του, μια πολύ σημαντική παρουσία του, συμβολίζοντας αρκετά και σημαντικά πράγματα. Εγώ θα ήθελα να πω, ξεκινώντας να μιλήσω λίγο για το δίκτυο. Τι είναι το δίκτυο, προσπαθώντας λίγο να δούμε ποια ανάγκη οδήγησε τις πόλεις του Δημάρχου πριν από 3 χρόνια στη του δίκτυου, ποια ανάγκη οδηγεί μας να προσδοκίσουμε, ποια είναι τα προβλήματα και τι πρέπει να δούμε. Το δίκτυο λοιπόν γράφει στον πόλη μας πρωτοβουλία που ξεκίνησε κυρίως από το Δήμο της Θεσσαλονίκης και την συμμετοχή του Δήμαρχου Κράτης, την συμμετοχή επιπλέον από το Πόλο, του Κοζάνης, της Αλεξανδρούπολης, των Βρυκάλων, της Ακίνητου, των Ιωαννίνων, του Πόλου και της Καθήνας. Λοιπόν, όπως ξέρετε, τα τελευταία 4 χρόνια που άρχισαν να έχουν το ίδιο περίοδο. Όσοι έχουν εμπλακεί με την αυτοδιοίκηση, ξέρουν ότι η αυτοδιοίκηση πέρα μια ακόμα στην περίοδο και μέσα σε συνθήκες οικονομικής ασφυξίας, οικονομικής κρίσης, αντιμετώπισης του εκατοντάδων προβλημάτων τόσο καθημερινών όσο και στρατηγικών, το είχε το διοίκηση προς την περίοδο. Ένα, επειδή παλιές εποχές του καταναλωτισμού, της εύκολης χρηματοδότησης, της υποκανόνων που θα μας περάσει, νομίζω ότι ένας τρόπος να μπορέσουμε να επιβιώσουμε μέσα σε αυτό το δύσκολο περιβάλλον είναι η συνεργασία και η δικτύωση. Αυτή λοιπόν η προσπάθεια που δίνουμε η δικτύωση και η συνεργασία και τα αλλαγή των νομοσύλλογων και η γνώση για την αντιμετώπιση κοινών προβλημάτων οδήγησε τη συνεργασία των Δήμων. Η ίδια λοιπόν ανάγκη εμεί σήμερα του ίδιου Δήμου να προσπαθήσουμε να ευαρθύνουμε τη συνεργασία, να δώσουμε άλλη υπόθεση στο δίκτυο, να μπορέσουμε να το οργανώσουμε πλέον σε νέα πρότυπα, πιο πραγματικά μέσα σε εισαγωγικά θέματα, ώστε να μπορέσει να δημιουργηθεί ένα δίκτυο και ένας οργανισμός που πραγματικά θα υποστηρίζει τους Δήμους. Δεν είναι το σκοπό απλά να μας δεχόμαστε και συζητάμε, ο σκοπός είναι να παράγουμε έργα. Είναι όπως και η δική μου, έτσι και όλο το δημάρχο και όλο το τρόπο του συναδέλφου, να δημιουργήσει το προγραμμάτο, και το κάνω που δεν γνωρίζω. Είναι ευραία η προσπάθεια μας να παράγουμε να κάνουμε πράγματα. Είναι και για να πλέον ευραία η διάποση, που θα γίνει μέσω της συνεργασίας και πρέπει όλοι να κάτσουμε να συνεργαστούμε. Χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω πάρα πολλούς φίλους που πολλούς ανθρώπους από την αυτοδιοίκηση. Δεν υπάρχουν αρκετοί από την αυτοδιοίκηση, όλοι έχουν πάρα πολύ αυτή τη στιγμή στον δρόμο και δεν είναι φωτογραφία. Βλέπουμε πολύ μεγάλη χαρά το ενδιαφέρον πάρα πολλών συναδέλφων να ενταχθούν στο δίκτυο και νομίζω ότι το επόμενο βήμα μετά τη σημερινή εκδήλωση είναι το να κάτσουμε να συζητήσουμε να δούμε πώς μπορούμε, καταθέτοντας το καθένα στις προτάσεις του, να οργανώσουμε το δίκτυο και να έχουμε ένα πραγματικό εργαλείο για τους Δήμους. Πραγματικά έχουμε ανάγκη για τους ανθρώπους του Δήμου και τους υπηρεσιακούς και τα στελέχη, γιατί πραγματικά καθημερινά σε πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες προσπαθούν να εξυπηρετήσουν τους πολίτες που παράγουν έργο, να δημιουργήσουν εκείνες τις συνθήκες ώστε η τοπική αυτοδιοίκηση να μην αναφέρει. Είναι πάρα πολλά παραδείγματα στην αυτοδιοίκηση εδώ, πάρα πολλά στελέχη και πάρα πολλοί άλλοι, οι οποίοι είναι αυτοί που καθημερινά αγωνιστούν, είναι αυτοί που καθημερινά τραβάνε το κάτω της προσπάθειας. Εγώ να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους φορείς που συμμετέχουν στην εκδήλωση. Καταρχήν το ίδιο Μιχάλη Μουβέρα, ο οποίος από την πρώτη μέρα είναι του δικτύου, βρίσκεται πάρα πολύ μέσα σε αυτό. Τον Άντρα Μανέλος και τον Νίκο Σόγγελο, δεδομένου ότι έχει επισόλυσει την συνεδρία του δικτύου και με την πολύ σημαντική δική του συμμετοχή και την κοινωνική συμμετοχή και επιχείρηση που ιδρύθηκε πριν από κάποια χρόνια μαζί με τον ίδιο Μανέλο, την οργάνωση αυτής της εκδήλωσης. Που θα βοηθήσει σήμερα πάρα πολύ και με την εμπειρία και με τις γνώσεις και με την προσπάθεια που ξέρουμε ότι θα κάνει και με τον οποίο έχει μια τεχνογνωσία την οποία αξίζει να αξιοποιήσουμε. Την ΚΕΔΕ που συμμετέχει στην εκδήλωση αυτή τη στιγμή, στο γραφείο στην αντιπροσωπεία του Ελλάδας του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, που είναι σημαντική η παρουσία, είναι και ο εκπρόσωπος, θα μιλήσουμε και μετά σε καμιά παρουσίαση. Δίνεται μια υπόσταση και επειδή η εξοικονόμηση ενέργειας την επόμενη
ακολουθήσουμε συμπεράσματα